slow up, no I don't take shit, I got no love. Λοιπόν, γεια σας. Θα μιλήσουμε για την εποχή του υδροχόου, καθώς και για τον Πλούτονα στον υδροχόο, ο οποίος ουσιαστικά σηματοδοτεί την είσοδο και την αρχή της εποχής του υδροχόου. Θα αποφύγω να κάνω αστρολογικές αναφορές του τύπου βάσει της έκλειψης που έγινε το 1834 και η οποία μετά από 100 χρόνια ξαναενεργοποιείται επειδή υπήρχαν αυτές οι αστρολογικές συνθήκες και έφερε αυτά τα γεγονότα, διότι θεωρώ ότι δεν υπάρχει ιδιαίτερη ουσία σε όλο αυτό το πράγμα, αλλά θα μείνουμε στη γενική εικόνα, το πώς ήταν η κατάσταση την εποχή των Ιχθύων και ποιες αλλαγές έρχονται στην εποχή του υδροχόου που μπαίνουμε, που έχουμε μπει βασικά ήδη. Λοιπόν, το πρώτο είναι να δούμε τι ήταν αυτή η εποχή των Ιχθύων. Αυτό που ξέρετε οι περισσότεροι είναι ότι πρόκειται για μια εποχή όπου κυριαρχούσαν οι θρησκείες και το βασικό το στοιχείο το οποίο τεκμηριωνόταν αυτό είναι ότι για παράδειγμα το αρχικό σήμα του χριστιανισμού ήταν το ψάρι και οι Ιχθύες ως σήμα έχουν τα δύο ψάρια. Και άρα γι' αυτό μας δείχνει ότι είχαμε μια εποχή όπου οι θρησκείες είχαν μια μεγάλη δύναμη και την οποία τώρα θα τη χάσουν και στη θέση τους θα έρθει η επιστήμη και ο ορθολογισμός. Θα πρέπει να δούμε αρχικά ποια είναι τα χαρακτηριστικά του Ιχθύ, γιατί τα χαρακτηριστικά του Ιχθύ ως ζώδιο δεν είναι απλά το θρησκευτικό κομμάτι. Οι άνθρωποι οι οποίοι έχουν έντονα στοιχεία Ιχθύ στο χάρτη τους μπορεί να τύχει να έχουν μια διαίσθηση. Πολλές φορές τυχαίνει να έχουν χάρισμα medium χωρίς οι ίδιοι να το επιδιώκουν. Απλά αυτό βγαίνει φυσικά και πολλές φορές τους μπερδεύει και κάποιοι από αυτούς τους ανθρώπους βασανίζονται επειδή έχουν αυτό το χαρακτηριστικό, να έχουν μια έντονη διαίσθηση. Τα στοιχεία όμως του ζωδίου των Ιχθύων είναι 1. Η φαντασία, δεύτερο η καλλιτεχνικότητα και μπορούμε να παρατηρήσουμε ότι τα προηγούμενα χρόνια και ειδικά μέχρι το 2000 είχαμε έντονα το στοιχείο της τέχνης. Επίσης η τέχνη αυτή που υπήρχε είχε μέσα έντονο το στοιχείο της φαντασίας. Αυτό όμως που είναι το πιο χαρακτηριστικό και χαρακτήρισε στην εποχή των Ιχθύων είναι ότι ο Ιχθύς ως ζώδιο, επειδή έχει μέσα του και ένα είδος ευαισθησίας, όταν δεν αντέχει την πραγματικότητα ως έχει, δημιουργεί μια δική του πραγματικότητα μέσα στην οποία και ζει. Η διαφορά ενός Ιχθύ που λέει ψέματα από κάποιον άλλον ο οποίος ανήκει σε ένα άλλο ζώδιο είναι η εξής. Οι άνθρωποι οι οποίοι είναι σε ένα άλλο ζώδιο και θα πούνε ψέματα, ξέρουν ότι λένε ψέματα. Δεν το πιστεύουν αυτό. Είναι λίγο σαν την τεχνική Στανισλάβσκι στο θέατρο, η οποία λέει παίζεις ένα ρόλο, μπαίνεις μέσα στο πετσί του ρόλου, αλλά κάθε στιγμή στο πίσω μέρος του μυαλού σου έχεις ότι εσύ τώρα παίζεις ένα ρόλο. Δεν είσαι ο ρόλος. Ο Ιχθύς γίνεται ο ρόλος. Ο Ιχθύς δεν λέει απλά ψέματα, τα πιστεύει τα ψέματα ως ότι αυτά είναι η πραγματικότητα. Αν δούμε λοιπόν την εποχή των Ιχθύων, κάθε τι που γινότανε υπήρχε από πίσω ένα συγκεκριμένο φαντασιακό πλαίσιο. Πρώτα απ' όλα, όταν στο σχολείο διδασκόμασταν για τους ανθρώπους οι οποίοι προκαλέσαν μεγάλα δεινά στην ανθρωπότητα, μας λέγανε ότι πρόκειται για κάποιους τρελούς και έμενε ως εκεί. Δεν πήγαινε πιο πέρα το πράγμα. Ήταν μια ικανοποιητική δικαιολογία. Οι άνθρωποι ήταν τρελοί και γι' αυτό κάνουν το κακό. Αν δεν ήταν τρελοί, θα ήταν καλοί όπως είναι όλοι οι άνθρωποι. Για κάθε τι που επίσης ήταν μια εποχή που μας αρέσανε πολύ τα παραμύθια. Υπήρχαν πάρα πολλά παραμύθια και ήταν μέσα στη βασική μας διαπαιδαγώγηση. Για επίσης βιογραφίες ανθρώπων. Συνήθως μένανε στο επίπεδο ότι αυτοί οι άνθρωποι, αν τύχαινε να είναι ένας διανοούμενος, ότι ήταν ένας διανοούμενος. Όλες οι πληροφορίες που είχαμε για αυτόν ήταν οι σκέψεις του και ό,τι άλλο συνέβαινε στη ζωή του μας έφτιαχνε την εικόνα ότι όντως αυτός ο άνθρωπος είναι ένας διανοούμενος και τίποτα άλλο πέρα από αυτό. Όταν μάλιστα ο Ηλίας Καζάν, ο γνωστός σκηνοθέτης, έγραψε την αυτοβιογραφία του μόνος του, όπου εκεί πέρα έλεγε ψυχρά την αλήθεια,
έδωσα συναδέρφους μου στην κυβέρνηση τότε του Μακάρθουρ που λεγότανε, για να μπορέσω να συνεχίσω να κάνω ταινίες. Γύρισα και είπα στην τάδε ηθοποιό ότι άμα θέλεις να σε βάλω στην ταινία θα πρέπει να κοιμηθείς μαζί μου. Είχε γράψει, θυμάμαι τότε, το ΜΕΝ, η αυτοβιογραφία ενός μεγάλου καλλιτέχνη, γραμμένη από έναν παλιάνθρωπο. Δεν μπορούσαμε να αντέξουμε την ψυχρή πραγματικότητα. Κάθε τι ντυνόταν με ένα μανδύα. Αν δούμε ένα πολύ πιο πρόσφατο γεγονός, ο Τραμπ εισβάλλει στη Βενεζουέλα, απαγάγει τον πρόεδρο και λέει ψυχρά και κοινικά, πουλάνε πετρέλαια στην Κίνα, τα πουλάνε σε κινέζικο νόμισμα, άρα πλήττουν το πετροδολάριο και εγώ μπαίνω, τον βουτάω και παίρνω τον έλεγχο των πετρελαίων. Παλιότερα, για να γίνει αυτό, την εποχή των ιχθύων, θα έπρεπε να υπάρχει μια άλλη δικαιολογία. Άρα, ο Τραμπ τι θα άρχισε να λέει? Ότι η Βενεζουέλα έχει μια κομμουνιστική επιρροή και έτσι είναι ένας κίνδυνος για την Αμερική, διότι διαμέσου της Βενεζουέλας θα μπορέσει η Ρωσία να μας απειλήσει. Θα γυριζόντουσαν 2-3 ταινίες του Hollywood που θα δείχναν κάποιον ο οποίος μένει στη Βενεζουέλα, βασανίζεται, αποδρά, πηγαίνει στην Αμερική, λέει τα δράματά του, το ότι πέρασε ο παππούς του, η γιαγιά του, όλοι αυτά, και τελικά βρίσκει τη γη της επαγγελίας στην Αμερική και είναι τρισευτυχισμένος. Το επόμενο θα ήταν κάποιοι επιστήμονες, οικονομολόγοι, άνθρωποι που ασχολούνται με τη γεωπολιτική, θα βγαίνουν και θα υποστηρίζανε ότι η Αμερική κινδυνεύει απόλυτα από τη Βενεζουέλα. Και αφού θα υπήρχε όλη αυτή η φούσκα, η οποία θα περιείχε μέσα και ένα είδος συναισθήματος και θα φτιάχνει μια συγκεκριμένη ατμόσφαιρα, θα γινόταν η οποιαδήποτε απαγωγή προέδρου. Αυτή είναι λοιπόν η εποχή των ιχθύων, στην οποία ζούσαμε. Δεν έχει να κάνει τόσο με το θρησκευτικό κομμάτι και μόνο. Είχε να κάνει με αυτή την ανάγκη το να υπάρχει μία κάποια ιδέα πίσω από τα πράγματα. Άμα δούμε πώς κινήθηκε ο κόσμος, κάποια στιγμή βγήκαν και μας είπανε ότι ξέρετε παιδιά, θα αλλάξει το σύστημα και θα δημιουργήσουμε ένα νέο σύστημα το οποίο λέγεται παγκοσμιοποίηση. Ωραία. Η παγκοσμιοποίηση θα είναι πάρα πολύ καλή για όλους μας, διότι θα κάνουμε εμπόριο όλοι αναμεταξύ μας και έτσι θα εξαρτιόμαστε ο ένας από τον άλλον και δεν θα έχουμε κανένα πρόβλημα πολέμου, διότι αφού θα έχουμε όλοι εμπορικές συναλλαγές θα είναι επιβλαβές για εμάς ο ένας να πολεμάει τον άλλον. Ακούστηκε πάρα πολύ ωραίο. Αυτό δεν μπορούσε να γίνει όμως για κάποιους λόγους άμεσα. Πρώτος ήταν η επικοινωνία. Και έτσι ξαφνικά εμφανίζεται ένας άνθρωπος ο οποίος έχει εφεύρει το ίντερνετ και δηλώνει ότι εγώ είμαι ένας πολύ καλός άνθρωπος, ο οποίος έχω κάνει μια πολύ σημαντική εφεύρεση για την ανθρωπότητα και έτσι εγώ αποφασίζω αντί να την κρατήσω αυτήν για μένα και να την εμπορευθώ, δεν κρατάω κανένα πνευματικό δικαίωμα και την αφήνω ελεύθερη να τη χρησιμοποιήσετε εσείς όπως θέλετε και να κάνετε και όποιες αλλαγές θέλετε. Μας λένε μεν ότι αυτή τη τεχνολογία τη χρησιμοποιούσε ο στρατός και τα πανεπιστήμια. Και θα μας λένε το πάρα πολύ απλό. Πώς γίνεται κάποιος ο οποίος έχει εφεύρει κάτι και αυτό είναι απόκτημα του στρατού να κρατάει τα πνευματικά δικαιώματα. Είναι δηλαδή σαν θέλουν να σου πούνε ότι κάποιος ο οποίος έχει εφεύρει ένα ραντάρ αποφασίζει να το πουλήσει και σε άλλες χώρες απλά για να έχουν όλη την ίδια ισχύ δύναμης πολεμικής και έτσι να μην γίνει πόλεμος. Αυτό δεν μπορεί να γίνει σε κανένα, στα πιο τρελά παραμύθια. Απλούστατα αποφασίσανε κάποιοι ότι όταν έχουμε κακή επικοινωνία, δηλαδή περιμένουμε να επικοινωνήσουμε είτε με το ταχυδρομείο είτε με το τηλέφωνο, έχουμε μεγάλες χρονικές καθυστερήσεις. Και έτσι, αν αφήσουμε ελεύθερο το ίντερνετ, διαμέσου του ίντερνετ θα έχουμε μία άμεση επικοινωνία. Όπως γίνεται και τώρα. Στέλνεις ένα email, επικοινωνούν τα κινητά τηλέφωνα και όλα τα υπόλοιπα. Άρα, αντί να μας το πούνε ψυχρά και κυνηγά ότι εμείς παιδιά για να κάνουμε την παγκοσμιοποίηση έχουμε αυτό το εργαλείο, μας το παρουσιάσανε με έναν πολύ συγκεκριμένο τρόπο. Τον τρόπο του ιχθύ. Ότι εδώ έχουμε έναν καλό άνθρωπο, ο οποίος έχει κάνει μια σημαντική εφεύρεση και αυτός επειδή είναι πάρα πολύ αλτρουιστής, εδώ μπαίνει το θρησκευτικό κομμάτι, Μεσσίας, Θεός και όλα τα υπόλοιπα,
στο παρέχω στην ανθρωπότητα για να μπορέσει αυτή να το χρησιμοποιήσει με τον καλύτερο δυνατό τρόπο όπως εκείνη θέλει. Ένα δεύτερο στοιχείο που υπήρχε τότε εκείνη την περίοδο για να γίνει παγκοσμιοποίηση υπήρχε η Σοβιετική Ένωση, η οποία, χωρίς να είμαι κομμουνιστής, απλά βλέπω τα στοιχεία. Υπάρχει η Σοβιετική Ένωση λοιπόν, η οποία είναι μια χώρα η οποία έχει τρόφιμα, πλουτοπαραγωγικές πηγές, είχε πάρα πολύ καλούς επιστήμονες, τις πιστωτικές κάρτες, τις εφήβρικα και μπε για να ελέγχεται ο κόσμος κατ' εντολή του Στάλιν. Επίσης οι αθλητές από το Ανατολικό Μπλοκ σαρώναν όλα τα μετάλλια διότι περνάνε αναβολικά, άρα είχαν αναπτύξει και την τεχνολογία των αναβολικών. Ήταν σε πάρα πολλούς τομείς κορυφή και γενικά δεν είχαν και πρόβλημα γιατί ήταν χώρες οι οποίες έχουν πηγές πλούτου με τη μορφή ότι έχουν ορυκτά και μεταλλεύματα και επίσης παράγουν την τροφή την οποία χρειάζονται. Δεν έχουν ανάγκη δηλαδή κάποιον άλλον να τους παρέχει κάτι. Και αυτή η χώρα ξαφνικά, ενώ έχει και τέχνη και πολιτισμό μεγάλο, η σύγχρονη γραφιστική για παράδειγμα δημιουργήθηκε κάτω από την επιρροή ενός σοβιετικού γραφίστα ο οποίος είχε αλλάξει τον τρόπο που εμφανιζόταν μια σελίδα, η αισθητική της. Είχαν ζωγράφους, είχαν μουσικούς, είχαν τα πάντα. Τους έλειπε όμως, δεν είχαν Μαντόνα και δεν είχαν Μετάλλικα, δεν είχαν τους Παντέρα να φοράνε τα σορτσάκια τους και να χοροπηδάνε πάνω κάτω οργισμένοι και να χτυπιούνται και να λένε τα δικά τους. Τους λείπαν τέτοιου είδους πράγματα, όπως τους έλειπε και η Coca-Cola, τους έλειπε και η Pizza Hut και όλα αυτά. Και έτσι κάποια στιγμή έρχεται ένας πρόεδρος, ο Γκορμπατσόφ, και λέει: παιδιά, εγώ θα ανοίξω τα σύνορα, θα κάνω ένα μεγάλο φεστιβάλ εδώ πέρα, να δείτε λίγο heavy metal για να δείτε μια άλλη κατάσταση. Έχουμε ανάγκη από Coca-Cola και όλα αυτά. Δημιουργούνται κάποιες αναταρχές. Μετά έρχεται ένας ο οποίος, από ό,τι λένε, ο Γέλτσιν ήταν μεθύστακας και τους λέει ένα πρωί: παιδιά, το μαγαζί έκλεισε. Φαλιρίσαμε, το σύστημά μας δεν τραβάει, έχει χρεοκοπήσει, καταρρεύσαμε, γεια σας. Το αστείο είναι ότι μετά την κατάρρευση όμως, από εκεί αναδυθήκαν κάποιοι δισεκατομμυριούχοι, οι οποίοι ήταν αυτοί άνθρωποι του κόμματος, οι οποίοι είχαν τις άκρες και πήρανε τα διάφορα εργοστάσια, τις διάφορες πλουτοπαραγωγικές πηγές και στο αρνητικό κομμάτι εξαγάγανε και τη μαφία από πρώην στρατιωτικούς, αστυνομικούς, λοιπούς, τράφικινγκ, πορνεία και όλα τα υπόλοιπα προς όλη την Ευρώπη. Το θέμα είναι ότι που μπαίνει το εχθήσιο κομμάτι. Το εχθήσιο κομμάτι μπαίνει ότι δεν βλέπουμε καθόλου ότι υπάρχει το ρεαλιστικό κομμάτι, ότι υπάρχει μια χώρα που έχει πλουτοπαραγωγικές πηγές, η οποία έχει τέτοιες τρομερές υποδομές και αυτή απλά ένα πρωί καταραίει γιατί κάποιος είπε το μαγαζί έκλεισε, φαλιρίσαμε, και ενώ έχει φαλιρίσει το μαγαζί εμφανίζονται κάποιοι δισεκατομμυριούχοι. Είναι το ίδιο όπως με το δεύτερο παγκόσμιο πόλεμο, που από τη μία η Γερμανία έχει χάσει τον πόλεμο, οι Γερμανοί τρώνε στα συσίτια, υπάρχουν βίντεο που το αποδεικνύουν αυτό, είναι πνιγμένοι από τα μνημόνια και μέσα σε 5 χρόνια γίνεται η πρώτη πολεμική δύναμη στον κόσμο χωρίς καμία υποστήριξη. Και το μόνο που μαθαίναμε στα βιβλία είναι ότι η Γερμανία είχε χάσει, ναι, οι Γερμανοί νιώθανε ότι έχει πληγεί το γοητρό τους, ότι έχουν οικονομικά προβλήματα, εμφανίζεται ένας τρελός εκεί πέρα, μιλάει σε μια μπειραρία, μαζεύει γύρω του κόσμο, αυτό ήταν το μόνο ρεαλιστικό κομμάτι γιατί ήταν οι φαντάροι του Πρώτου Παγκοσμίου Πολέμου, οι οποίοι είχαν μείνει στο δρόμο και είχαν δημιουργήσει διάφορες ομάδες διότι δεν είχαν δουλειές. Άρα εδώ υπήρχε ένα κομμάτι που έχει ένα ρεαλισμό, το ότι συσπυρώθηκαν αυτοί οι άνθρωποι. Και αυτός επίσης, ο αυστριακός ζωγράφος, καταδικάζεται κάποια στιγμή με το πραξικόπημα που έκανε, που ήταν το πραξικόπημα της μπειραρίας, και του δίνει χάρη το γερμανικό κράτος και απλά τον κλείνει φυλακή. Γράφει στη φυλακή το αγώνα μου, βγαίνει και όλα τα υπόλοιπα είναι η ιστορία. Διδασκόμασταν όλα αυτά τα πράγματα χωρίς να ρωτάμε το βασικό και ρεαλιστικό. Πώς μια χώρα που δεν έχει πώς μια χώρα που την έχουν πιάσει από το λαιμό μπόρεσε ξαφνικά μέσα σε 5 χρόνια να γίνει η πρώτη πολεμική μηχανή της Ευρώπης.
αν συνεχίσουμε πάλι σε όλο αυτό το πλαίσιο της εποχής των νυχθείων που σκέφτονται τα πράγματα, να δούμε το τείχος του Βερολίνου. Έχει τελειώσει ο Δεύτερος Παγκόσμιος Πόλεμος, έχει φτιαχτεί το τείχος του Βερολίνου, έχει χωριστεί η Ανατολική Γερμανία από τη Δυτική και πάντα υπάρχει ένα θέμα ότι οι Γερμανοί θα θέλανε να ενωθούν. Ξαφνικά εκεί στις αρχές που θέλουν να στηθεί η παγκοσμιοποίηση, οι Γερμανοί δεν αντέχουν άλλο, παίρνουν τις βαριοπούλες, οι Δυτικογερμανοί, και πάνε και γκρεμίζουν το τείχος. Αγκαλιάζονται με τα αδέρφια τους τους Ανατολικογερμανούς, οι οποίοι αφότου έπεσε το τείχος πάνε στη Δυτική Γερμανία και τους λένε: παιδιά, εμείς περνάγαμε χάλια εκεί πέρα που ήμασταν και αυτό που θέλουμε από εσάς είναι να μας δώσετε την καλή ζωή που έχετε κι εσείς. Και τους λένε αυτοί: τι κάνετε εδώ πέρα? Και ξαφνικά όλος τυχαίως έχουμε μια αύξηση του νεοναζισμού στη Γερμανία, η οποία ακμάζει κυρίως στις περιοχές οι οποίες ανήκαν στην Ανατολική Γερμανία. Όλα αυτά γίνονται έτσι εντελώς τυχαία. Πιο χαρακτηριστικό παράδειγμα είναι ότι οι Εγγλέζοι, οι οποίοι έχουν πάρει το Χονγκ Κονγκ, έχουν κάνει μια συμφωνία με τους Κινέζους, ότι μετά από 35 χρόνια θα σας το δώσουμε, και φτάνει αυτή η χρονική στιγμή και αυτοί και οι Εγγλέζοι τηρούν τη συμφωνία τους. Δεν γυρνάνε να πούνε ότι ξέρεις, έγινε κάποιο λάθος. Αυτός ο οποίος είχε υπογράψει τη συμφωνία ή αυτή που είχε υπογράψει τη συμφωνία είχε κάνει λάθος και τώρα ξανακινούμε την κατάσταση και απλά δεν σας το δίνουμε, παίρνουμε μια παράταση. Το αντίθετο, τηρούν πλήρως τη συμφωνία τους και τη δίνουν το Χονγκ Κονγκ στους Κινέζους. Οι άνθρωποι στο Χονγκ Κονγκ κάνουν διαδηλώσεις, φοβούνται ότι θα τους φάξει το κομμουνιστικό καθεστώς και το κομμουνιστικό καθεστώς της Κίνας λέει ότι αφού παίρνουμε το Χονγκ Κονγκ θα γίνουμε εν μέρει κομμάτι του καπιταλισμού. Και τότε όλες οι εταιρείες, οι οποίες δεν έχουν κανένα σύμβουλο οικονομικό, μόνοι τους απλά σκέφτονται έτσι, αποφασίζουν και παίρνουν όλα τους τα εργοστάσια και τα μεταφέρουν προς χώρες που έχουν φτηνά εργατικά χέρια και γιατί δεν είχαν φανταστεί ότι θα δημιουργηθεί ανεργία στις χώρες τις ίδιες τις δικές τους, όπου λειτουργούσαν τα εργοστάσια και όπου ξέραμε ότι η δυτική οικονομία είχε αυτό το χαρακτηριστικό ότι επειδή υπήρχε βιομηχανία και η μισθή ήταν καλή, υπήρχε και ένα υψηλό βιωτικό επίπεδο. Εμείς στο σχολείο μαθαίναμε ότι ο Φόρντ έλεγε στους υπόλοιπους βιομηχανούς ότι πρέπει να πληρώνουμε τους εργαζόμενους μας τόσα χρήματα, όσα χρήματα τους χρειάζονται για να καταναλώνουν τα προϊόντα μας. Δηλαδή, μπορούσε σαν ήσουν Αμερικάνος να έχεις 3 αυτοκίνητα, αλλά αυτά έπρεπε να είναι όλα αμερικάνικα. Αν ήθελες να πάρεις ένα Σκαραβαίο, ο οποίος μπορεί να είναι πολύ υποδιέστερος από μια Mustang, ήταν ένα είδος πολυτελείας, διότι ήταν εισαγόμενο και ερχόταν από τη Γερμανία και έτσι η αμερικάνικη οικονομία δεν ήθελε να χρηματοδοτήσει τη γερμανική οικονομία. Αυτά λέγανε, αλλά χωρίς να τα σκεφτούν όλα αυτά, είπαν μέσα σε ένα πλαίσιο παγκοσμιοποίησης: «ΟΚ, είμαστε αφελείς άνθρωποι, παίρνουμε τα εργοστάσια μας και τα πηγαίνουμε στην Κίνα». Μέσα σε όλο αυτό το πλαίσιο, ακόμα είμαστε στην εποχή των ηχθείων, με το ίντερνετ κάποια στιγμή δημιουργήθηκε και η κοινωνική δικτύωση, η οποία εξ αρχής ήταν αυτό που λέει κοινωνική δικτύωση. Δηλαδή όλα τα site τα οποία είχαν βγει και φέρνανε σε επαφή τον έναν με τον άλλο, στόχος όλων των ανθρώπων που μπαίνανε σε αυτά τα site ήταν η δημιουργία επικοινωνίας και φυσικής επαφής. Στην πρώτη φάση λειτουργήσε έτσι. Μετά εμφανίστηκε εκείνο το site που λεγόταν ο δικός μου χώρος, το δικό μου διάστημα. Και θεωρητικά αυτό το site προωθούσε τους μουσικούς να βρούνε το κοινό τους. Πάλι και αυτό σε εκείνη τη φάση λειτουργήσε ακριβώς με αυτόν τον τρόπο. Οι άνθρωποι δεν ψάχνανε κανέναν μουσικό και δεν γινόντουσαν κοινό κανενός μουσικού, αλλά μεταξύ τους προσπαθούσαν να επικοινωνήσουν. Μάλιστα υπήρχε και το εξής φαινόμενο, ότι οι μουσικοί οι οποίοι ήταν γνωστοί και οι οποίοι είχαν και κοινό και βγάζαν και δίσκους και κάναν συναυλίες, κάνανε πρόταση φιλίας σε ανθρώπους που θεωρητικά ήταν το κοινό τους ή σε ανθρώπους που θα έπρεπε να γίνουν το κοινό τους. Δηλαδή ερχόταν ο στάρ από πάνω και προσέγγιζε αυτόν ο οποίος δεν ήταν στάρ. Σταδιακά μετά βγήκε το φατσοβιβλίο,
όπου και αυτό έτσι λειτουργούσε, οι φίλοι μεταξύ τους επικοινωνούσαν, παίζαν διάφορα ιντερνετικά παιχνίδια, σταδιακά άρχισε να δημιουργείται το μοντέλο του ιντερνετικού star, δηλαδή άνθρωποι οι οποίοι, για παράδειγμα όπως εγώ τώρα, ο οποίος κάνω ένα βίντεο εκείνη την εποχή, αν το βίντεο μου άρεσε σε 100-150 άτομα, 200, ξαφνικά εγώ γινόμουν ένας μικρός θεός, ο οποίος άρχισα να κρίνω τους πάντες αφιψηλού και να λέω το οτιδήποτε και από κάτω το κοινό θα μου βάζει συνεχώς like και καρδούλες. Έχουμε αυτή την κατάσταση όπου διάφοροι απλοί άνθρωποι, νοικοκυρές, άνθρωποι από την επαρχία που έχουν έναν κύκλο ανθρώπων, ξαφνικά γίνονται ένα είδος star και ένα ωραίο πρωί όποιος έμπαινε στο φατσοβιβλίο παρατηρεί ότι στη ροή που πέφτει των ιστοριών απουσιάζουν δημοσιεύσεις φίλων του και συνήθως όλα αυτά που βλέπει είναι από σελίδες οι οποίες είναι εμπορικές, μπορεί να ήταν σελίδες που μαζεύουν γελιογραφίες αλλά δεν είναι ενός ανθρώπου, κάποιου οργανισμού, διαφημίσεις και όλα αυτά και λέει μάλλον οι φίλοι μου έχουν βρει κάτι καλύτερο να κάνουν στη ζωή τους από να ασχολούνται με το Facebook και έτσι δεν κάθονται να αναρτούν ιστορίες και γι' αυτό και εγώ δεν βλέπω ιστορίες, ώσπου κάποια στιγμή διαβάζεις ότι ο ιδιοκτήτης του φατσοβιβλίου λέει ότι είναι μια απόφαση της εταιρείας να μην προωθούμε πια τόσο τις ιστορίες, τα post των φίλων σου, αλλά να προωθούμε κυρίως άλλα προϊόντα. Ότι ήταν μια εμπορική απόφαση αυτή. Ας δούμε λίγο τώρα γι' αυτό την εποχή των ιχθύων και την εποχή του υδροχόου. Στην εποχή λοιπόν των ιχθύων χρειαζόμαστε πάντα μία δικαιολογία. Στην εποχή των ιχθύων οι εξουσίες διαιρούσαν τους ανθρώπους με τις ιδεολογίες. Κάνουμε εδώ πέρα μία παρένθεση. Από το 1990, τότε που άρχισε το ίντερνετ περισσότερο, γιατί πριν με τα βιβλία ο καθένας έλεγε την άποψή του και άμα θέλεις διαβάζεις το βιβλίο, αλλά με το ίντερνετ η πληροφορία είναι πιο άμεση, άρχισε να προωθείται μια κουλτούρα η οποία έλεγε ότι η αστρολογία, η μεταφυσική και όλα αυτά είναι πράγματα που απασχολούν κυρίως ανθρώπους οι οποίοι είναι κάποιου χαμηλού μορφωτικού επίπεδου, οι οποίοι νιώθουν μια ανασφάλεια για τη ζωή τους και αυτοί οι άνθρωποι στρέφονται προς αυτούς τους τομείς, ενώ οι άνθρωποι οι οποίοι έχουν ένα υψηλότερο μορφωτικό επίπεδο στηρίζονται στην επιστήμη και στις γνώσεις τους και έτσι ανεβαίνουν και κοινωνικά. Τώρα που έχουμε μπει στην εποχή του υδροχόου, για να δώσουμε τον πρώτο τύπο ότι οι μάσκες πέφτουν και αυτό είναι και ο Πλούτονας στον υδροχόο, ότι η σκληρή πραγματικότητα βγαίνει μπροστά. Ανακαλύπτουμε ότι αυτοί που βρίσκονται στην εξουσία παρασχολούνται και με την αστρολογία και με όλους αυτούς τους τομείς. Αυτοί λοιπόν, επειδή ακριβώς ασχολιόντουσαν, βλέπαν ότι στην εποχή των ιχθύων δεν βόλευε, δεν ήταν συμβατή η εποχή με το να απομονώσεις τους ανθρώπους, γιατί οι γενικές συνθήκες που έφερνε τότε το ζώδιο των ιχθύων που κυριαρχούσε στην εποχή δεν ήταν η απομόνωση των ανθρώπων. Οι άνθρωποι θα επιζητούσαν την επαφή. Ο μόνος τρόπος που μπορούσε να τους απομονώσεις ήταν μέσα από τον τρόπο των ιδεών. Επομένως υπήρχαν οι ιδεολογίες όπου χωρίζαν τους ανθρώπους σε φίλους και εχθρούς. Μπαίνοντας όμως στην εποχή του υδροχόου, αυτή η κατάσταση άλλαξε. Λοιπόν, πριν 20-25 χρόνια, δεν ασχολιόμουν καν τότε με την αστρολογία, είχα διαβάσει ένα βιβλίο αστρολογικό από ένα περιοδικό ήταν, το οποίο έκανε μία αναφορά στην εποχή του υδροχόου. Λοιπόν, μέσα στο βιβλίο αυτό έλεγε το εξής, ότι στην εποχή του υδροχόου
οι άνθρωποι θα έχουν δύο επιλογές. Η μία επιλογή θα είναι το να φτιάξουν μια ωραία ανθρώπινη κοινωνία όπου οι άνθρωποι θα έχουν συναίσθηση και θα κοιτάει ο ένας τις ανάγκες του άλλου και θα στηριχτούμε και πολύ στην τεχνολογία για να κάνουμε καλύτερη κοινωνία. Και το δεύτερο στοιχείο είναι ο κάθε άνθρωπος θα κλειστεί στο μικρό κόσμο του και θα απομονωθεί παντελώς από τους άλλους. Νομίζω ότι είναι κάτι το οποίο βλέπουμε. Αν δούμε λοιπόν αυτή την πορεία διαμέσου της κοινωνικής δικτύωσης, η κοινωνική δικτύωση στην αρχή ήταν δικτύωση για να έρθουμε σε επαφή ο ένας με τον άλλον και σταδιακά η ίδια η δικτύωση προσπάθησε να σπάσει αυτή την επαφή με πολλαπλούς τρόπους. Το Insta π.χ. στην αρχή δεν πρημοδοτούσε καθόλου τα σχόλια. Το μόνο που πρημοδοτούσε ήταν την δημοσίευση της φωτογραφίας, δηλαδή του story, το να έχει κάποιος να φαίνεται ότι είναι κάποιος. Δεν σε άφηνε να αλληλεπιδράσεις εύκολα με λέγοντας το δικό σου σχόλιο. Σε έφερνε σε μια κατάσταση που να μην είσαι ίσος με τον άλλον, να μην υπάρχει σωστή επικοινωνία για την ακρίβεια και όχι θέμα ισότητας και ισονομίας. Οι υπόλοιπες εφαρμογές που άρχισαν να βγαίνουν στηριχθήκαν πάλι πάνω σε αυτό το μοντέλο. Γρήγορη πληροφορία, όπου δεν σου αφήνει να έχεις τη δυνατότητα επικοινωνίας. Και αυτό έγινε μέσα από τα εργαλεία τα οποία σου προσφέρανε. Και στο τέλος μαθαίνεις ότι και το φάτσο βιβλίο σου λέει κάνω εμπορική επιλογή να μην προωθώ αυτά που λένε οι φίλοι σου, άρα εσύ να έχεις επικοινωνία με τους φίλους σου, γιατί θα αντιδρούσες θετικά ή αρνητικά σε κάτι που θα έλεγε κάποιος, αλλά να σου προωθώ σελίδες, ειδήσεις ή προϊόντα και αυτό είναι μια εμπορική μου επιλογή. Αυτές οι επιλογές όμως γίνονται μέσα σε κάποιες πολύ συγκεκριμένες χρονικές στιγμές, οι οποίες διαχωρίζουν την εποχή των ηχθείων από την εποχή του υδροχώου. Λοιπόν, είναι πολύ σημαντικό ότι στην εποχή του υδροχώου μπαίνουμε, μοιάζει σαν να κοιτάω κάτι πάνω, δεν ξέρω, είναι η κάμερα, δεν τα έχω βρει ακόμα αυτά τα πράγματα, αλλά δεν με πολύ ενδιαφέρει κιόλας. Λοιπόν, ας μείνουμε στην ουσία του πράγματος. Ο Πλούτονας ως πλανήτης είναι ο πλανήτης της αναμόρφωσης. Ο τρόπος του Πλούτονα για να σε αναμορφώσει δεν είναι να σε πάρει από το χεράκι σαν ένας Δίας και να αρχίσει να σε δασκαλεύει, να σου δίνει φιλοσοφίες. Σε πατάει κάτω το χταπόδι, γιατί είναι και ο πλανήτης της ακραίας βίας, και εσύ μέσα από αυτές τις καταστάσεις αναμορφώνεσαι. Δηλαδή αναμορφώνεσαι διαπυρός και σιδήρου. Πολλοί λέγανε ότι επειδή θα μπει ο Πλούτονας στον υδροχώο και ο υδροχώος εκτός, πρώτα απ' όλα σίγουρα οι κοινωνικές αλλαγές θα είναι δεδομένες, γιατί ο υδροχώος είναι το παραδοσιακό ζώδιο του 11ου οίκου, το οποίο αφορά την κοινωνία αστρολογικά. Αφορά φυσικά και τις ομάδες και διάφορα άλλα πραγματάκια, τα οποία μπορούμε να τα δούμε σε ένα προσωπικό χάρτη κάποιο. Αλλά σαν μια γενική ιδέα, ο υδροχώος αφορά την κοινωνία. Και ο παλιός κυβερνήτης του υδροχώου ήταν ο Κρόνος, ο οποίος θεωρείται ότι στον υδροχώο, επειδή ο υδροχώος είναι ζώδιο του αέρα, ήταν λίγο πιο φιλικός και έδινε μία αγίωση και βοηθούσε στις επιστήμες και σε όλα αυτά. Είναι λίγο δυσνόητα αστρολογικά, ποια είναι ότι εμάς δεν μου πολύ κολλάγανε όλα αυτά. Ο Κρόνος είναι Κρόνος. Βάζει όρια, προϋποθέσεις και δεν τα βάζει με ηθικό στόχο. Έρχεται και σου λέει, έκανε στην παράβαση, τρως το πρόστιμο. Ο άνθρωπος ο οποίος έχει έντονο Κρόνο στο χάρτη του θα κάνει το σωστό, όχι γιατί πραγματικά θέλει να κάνει το σωστό. Θα κάνει το σωστό διότι φοβάται την ποινή. Ενώ αντίστοιχα ο άνθρωπος ο οποίος έχει έναν έντονο καλό Δία μέσα στο χάρτη του θα κάνει το σωστό γιατί πιστεύει στο σωστό. Γι' αυτό και ο ένατος οίκος που είναι ο οίκος του Δία βγάζει και τον νόμο. Ενώ ο 10ος οίκος που ανήκει σαν ζώδιο στον εγώ καιρό
και έχει κυβερνήτη τον χρόνο, στόχος του είναι η κοινωνική καταξίωση. Είναι η καριέρα, είναι εγωιστικό προσωπικό. Λοιπόν, για να μην το χάσουμε, ξαναεπανέλθω. Μας λέγανε λοιπόν, γιατί οι αστρολόγοι έχουν μια τάση να λένε τα πράγματα λίγο ζαχαρένια, διότι θα σας πω αυτό που έμαθα σε ένα σεμινάριο όταν σπούδασα αστρολογία στη σχολή, όπου φωνάξα ένα πολύ γνωστό αστρολόγο περιοδικών και όπου γλυκύτατος άνθρωπος, πολύ ωραίος, ευχάριστος, και μας είπε το εξής: κοιτάξτε παιδιά, όταν θα βγάζετε ένα χάρτη, οτιδήποτε, μια πρόβλεψη, θα φροντίζετε ακόμα και τα πιο σκληρά πράγματα να βλέπετε, να τα ωρεοποιείτε. Δεν είναι η αστρολογία, ειδικά λέει στα περιοδικά και στην τηλεόραση, είναι διασκέδαση. Γι' αυτό και στα περιοδικά συνήθως, λέει, έμπαινε στην τελευταία σελίδα του περιοδικού. Δηλαδή, αφού του άλλος είχε διαβάσει όλη τη μαυρίλα της ζωής, πήγαινε να διαβάσει τις αστρολογικές προβλέψεις και εκεί πέρα έπαιρνε μία ανάσα. Δηλαδή, η αστρολογία θα πρέπει να είναι σαν τη γελιογραφία η οποία υπήρχε παλιά στις εφημερίδες και στα περιοδικά. Μέσα λοιπόν σε αυτόν τον τρόπο σκέψης, οι αστρολόγοι πιανόντουσαν από αυτό το τεχνολογικό στοιχείο του υδροχώου, αυτό που λέγαμε χρόνο, που είναι ο χρόνος, είναι και η παλιός κυβερνήτης του υδροχώου, και εκεί πέρα, επειδή είναι η νυχτερινή του κατοικία, όταν το κάνουμε τη μεσαιωνική αστρολογία και την ελληνιστική, εκφράζει ένα καλύτερο πρόσωπο από αυτό το οποίο εκφράζει στον εγώ καιρό και βοηθάει την τεχνολογία και όλα αυτά, μπλα μπλα μπλα. Μας λέγανε ότι θα έρθει ο Πλούτονας στον υδροχώο και θα έχουμε έτσι καινούργιες αλλαγές στην τεχνολογία και όλα αυτά. Η αλήθεια είναι ότι η τεχνολογία η οποία έχουμε έχει βρεθεί 50 χρόνια πριν. Εγώ έβλεπα προσφάτως, πριν κάνα μήνα, ένα ντοκιμαντέρ γυρισμένο τη δεκαετία του 70, ίσως και παλιότερο, 65, και στο οποίο μιλούσαν πανεπιστημιακοί και επιστήμονες για το μέλλον. Το προβλέπανε με μέγιστη ακρίβεια. Γιατί medium είναι χαρτορίχτρες? Όχι, καμία σχέση. Είχαν τα στοιχεία για να προβλέπουν το μέλλον. Αν εσύ έχεις ως στοιχείο ότι έχουμε κάρα και άλογα και δεν ξέρεις ότι υπάρχει και το αυτοκίνητο, πώς εσύ θα προβλέψεις το μέλλον? Θα το προβλέψεις με έναν τρόπο που θα φαντάζεσαι πώς μπορεί αυτό το κάρο σε έναν βαθμό να εξελιχθεί. Ίσως η εικόνα του, ίσως να έχει περισσότερα άλογα, ίσως να αλλάξουν θέση τα άλογα. Κάτι τέτοιου είδους σκέψη θα κάνεις, γιατί τα στοιχεία τα οποία έχεις για να λειτουργήσει η φαντασία σου είναι αυτά. Αν ο άλλος όμως σου έχει δείξει ότι υπάρχει και το αυτοκίνητο, απλά το κρατάμε κρυφό προς το παρόν και θα το βγάλουμε σε 20 χρόνια έξω, αρχίζεις και λειτουργείς τη φαντασία σου βάσει αυτών των δεδομένων. Και έτσι λοιπόν η τεχνολογία προϋπήρχε. Απλά δεν ήταν η κατάλληλη στιγμή για να βγει, γιατί οι εποχές κτίζονται και όπως βλέπουμε αστρολογικά, στην εποχή των Ιχθύων τα πράγματα στείνονται πιο αργά, πλαισιώνονται με μια ιστορία, φτιαξιδώνονται και μεταμφιέζονται για να μπορέσει να τα δεχτεί ο κόσμος. Γιατί αν θέλετε την ψυχρή αλήθεια, ο κόσμος δεν έχει αλλάξει από τότε που έχει δημιουργηθεί. Πάντα υπήρχε το καλό, πάντα υπήρχε το κακό, πάντα υπήρχαν θηριωδίες, πάντα υπήρχαν και πολύ ευχάριστα πράγματα και πολύ ευχάριστες στιγμές. Κάποια ποιοτικά στοιχεία μπορεί να αλλάζουν, κάποια εποχή να έχουμε βαρετή τέχνη και άλλοτε να έχουμε καλύτερη τέχνη, άλλες εποχές να έχουμε μια καλύτερη αισθητική και άλλες εποχές να μην έχουμε καμία, όχι τόσο καλή αισθητική. Ο Πλούτονας λοιπόν, ενώ λέγανε οι αστρολόγοι γιατί θέλουν να ωρεοποιήσουν την εικόνα, θα μας φέρει καινούργια τεχνολογικά επιτεύγματα, δεν ήρθε να κάνει αυτό. Ο Πλούτονας ήρθε να αλλάξει την κοινωνία και θα το κάνει με έναν ομό τρόπο. Ο Πλούτονας είναι κυβερνήτης του Σκορπιού, έτσι κι αλλιώς. Το κεντρικό λοιπόν νόημα του Πλούτονα είναι, άκου να δεις, ότι η κοινωνία θα αναμορφωθεί. Το θες, δεν το θες. Αυτό θα γίνει με έναν άσχημο τρόπο. Εσύ λοιπόν έχεις δύο επιλογές. Ακριβώς όπως είπαμε και τότε που λέγει εκείνο το άρθρο πριν 30 χρόνια για την εποχή του υδροχώου. Η μία σου επιλογή είναι όντως να φτιάξεις μια κοινωνία
η οποία είναι αναμορφωμένη από όλα τα κακά που υπήρχαν στο παρελθόν. Να την αλλάξεις και να φτιάξεις μια αρμονική κοινωνία όπου οι άνθρωποι θα έχουν ενσυναίσθηση. Είναι στοιχεία του Σκορπιού όλα αυτά. Και η δεύτερη σου επιλογή είναι, εδώ διαφέρει από αυτό που έλεγε το άρθρο, αυτό απλά το βιώνουμε τώρα, ότι ο καθένας έχει κλειστεί στη φούσκα του, ζει στον κόσμο του και αδιαφορεί πλήρως για τους άλλους γενικότερα και δεν θέλει να επικοινωνεί, έχει πολύ τυπικές σχέσεις, επιδερμικές. Συνήθως όλες οι σχέσεις έχουν γίνει επιδερμικές πια, είτε είναι φιλικές, είτε είναι ερωτικές, είτε είναι συναδερφικές, τα πάντα έχουν γίνει τελείως επιδερμικά. Και το δεύτερο στοιχείο το οποίο σου λέει ο Πλούτονας στον υδροχόο είναι ότι από την ώρα που αποφασίζεις να μην φτιάξεις μια αρμονική κοινωνία, θα φτιαχτεί μια κοινωνία που οι δυνατοί θα κυριαρχήσουν και εσύ θα είσαι δούλος. Και αυτό είναι ξεκάθαρο. Δεν σου αφήνει άλλες εναλλακτικές. Αν δούμε προς το παρόν, γιατί ακόμα είμαστε στις αρχές, πώς κινείται ο κόσμος, είχαμε προσφάτως, πότε ήταν, στις 30 Ιανουαρίου, τη δημοσίευση των φακέλων Epstein. Ουσιαστικά οι φάκελοι Epstein τι σου λένε? Η φούσκα η οποία ήξερες έσπασε, φίλοι μου, ξέχασέ το παράμυθι. Τι ήξερες π.χ. ότι η μόδα ήταν glamour, βγάζαν πολλά λεφτά και περνάγαν υπέροχα. Όχι, είναι trafficking και βίζιτα σου. Ο τάδε που λέγες εσύ ότι είναι ο μεγάλος επιστήμονας ο οποίος από το πρωί μέχρι το βράδυ σκέφτεται μαθηματικές εξώσεις και βρήκε για τις μαύρες τρύπες. Όχι, ένας απλός άνθρωπος είναι και αυτός, ο οποίος έχει τις ανάγκες του και μάλιστα δεν ξέρουμε και τι ανάγκες είναι αυτές, γιατί δεν υπήρξαν πολλές πληροφορίες πέρα ότι απλά πήγαινε στο νησί. Αυτούς που λες εσύ επιστήμονες, που τους έχεις πάνω στην κορυφή και τους θεωρείς ότι είναι μοναδικοί, εδώ που όταν να τους δώσουν το χρήμα, το δίνουν. Ο άλλος έστειλε email στον συγκεκριμένο τύπο και του είπε ότι από έρευνα που κάναμε, τα μωρά βυζάνουν πιο δυνατά την πιπίλα τους όταν ακούν τη φωνή της μάνας τους. Τι σοή πληροφορία είναι αυτή? Όλοι καταλαβαίνουν που πηγαίνει αυτό το πράγμα. Στην εποχή των Ιχθύων είχαμε το άλλο. Είχαμε τον Φον Μπράουν π.χ., ο οποίος ήταν πρώην SS και υπεύθυνος του πυραυλικού συστήματος του Χίτλερ, αλλά ο οποίος έφτιαξε την NASA. Τι έλεγε λοιπόν κάθε παιδάκι το οποίο αγαπούσε την NASA? Ο Φον Μπράουν, όχι, δεν ήταν ένας ναζί. Ο Φον Μπράουν ήταν ένας επιστήμονας που ο κακός τρελός Χίτλερ του είχε κολλήσει το όπλο στον κρόταφο και του έλεγε θα μου φτιάχνεις πυράβλους, αλλιώς θα σε φάω. Και τι να κάνει ο κακομοίρης? Αυτός διαστημόπλια ήθελε να φτιάχνει. Και τον είχε εκεί. Τώρα μας έφτιαξε την NASA. Δεν γίνεται. Αφισούλα στο δωμάτιο, αλλά εγώ είμαι αντιναζί. Στην εποχή των Ιχθύων μπορούσες να είσαι αντιναζί, αλλά να έχεις και τον ναζί αφίσα. Σήμερα έρχεται και σε ξεμπροστιάζει. Τι λέμε στους φάκελους επίσης? Ο άλλος, ο Τσόπρα, ο οποίος έβγαινε εκεί πέρα και στην τηλεόραση και μου λέει η αδερφή μου που είχε τα βιβλία του ότι πόσο ωραία τα λέει, το ανθρώπινο μυαλό, ο Θεός και κάτι τέτοια, και του γράφει τα λένε μέσα, Θεός δεν υπάρχει, οι όμορφες γκόμενες είναι πραγματικές. Ο Τσόμσκι, ο οποίος ήταν ένας άνθρωπος της διανόησης και ο οποίος μάλιστα ήταν και υπερβολικά δημοκρατικός. Βλέπεις ότι ήταν μέσα κι αυτός. Για να μην το μακρύγω και φτιάχνει ακόμα πιο μακριά. Ενώ έβγαινε θέλω να τον αναφέρω οπωσδήποτε. Τον είχα στην αρχή και δεν έχω τέτοιο χαρτί. Τα λέω έτσι όπως μου έρχεται ο ηρμός τώρα. Το είχα βγάλει έξω. Λοιπόν, ένα χαρακτηριστικό αυτού του ανθρώπου της εποχής των Ιχθύων είναι ο Αστρόνιο. Είμαι λοιπόν και βλέπω ένα live του Αστρόνιο, ο οποίος έχει 5.500 άτομα να τον παρακολουθούν.
Και λέει μέσα σε αυτό το live κάποια στιγμή, τώρα θα ταξιδέψουμε στο διάστημα. Δεν εννοεί θα μπούμε σε ένα διαστημόπλαιο και θα πάμε. Θα φέρει στην οθόνη την προσομοίωση του διαστήματος που έχει μέσα στο πρόγραμμα αυτό της αστροφυσικής και θα αρχίσει να ταξιδεύουν στο διάστημα. Και τους λέει ότι ίσως καθώς ταξιδεύουμε μπορεί να σας έρθει και η όρεξη να κοιμηθείτε. Κοιμηθείτε. Έτσι είναι το διάστημα. Είναι χαλαρωτικό. Αυτή είναι η εποχή των νυχθείων. Πάρε το, θέλεις, αν δεν σου πηγαίνει αυτό, μην αγχώνεσαι. Ντύστο με το παραμύθι σου. Και συνέχισε, πήγαινε. Η επιστήμη είναι καλή. Ένα κλασικό χαρακτηριστικό της εποχής των νυχθείων είναι που μπαίνει μέσα και εκεί μπαίνει το θρησκευτικό της ηθικής και μιας λανθάνουσας ηθικής, γιατί οι ηχθείς έχουν μια λανθάνουσα ηθική, δεν είναι ηθικά όντα, ότι είχε νοικοποιηθεί πάρα πολύ το σεξ. Επομένως, φαίνανε στην τηλεόραση κάποιον ο οποίος μπορεί να ήταν πορνοπαραγωγός, χωρίς να είναι εγκληματικό αυτό που κάνει, δηλαδή να μην υπήρχαν στοιχεία, δεν περασπιζόμαστε κάποιον άνθρωπο ο οποίος έχει συμβάλει σε εγκληματικές ενέργειες, αλλά ένας άνθρωπος ο οποίος απλά ασχολείται με αυτό το τομέα και τον ξεφτιλίζανε. Το τι κακό μπορεί να κάνει στην κοινωνία, πώς μπορείς να διαφθείρεις τους νέους και όλα αυτά. Δεν είναι ποτέ να έχουν φωνάξει κανέναν άνθρωπο ο οποίος δουλεύει στη βιομηχανία όπλων για να του πούνε πώς νιώθεις, φίλε, πώς χαρακτηρίζεις πρώτα απ' όλα τον εαυτό σου. Αυτό θα λέει για επιστήμονα. Πώς νιώθεις που από την εξάσκηση της επιστήμης σου πεθαίνει κόσμος. Γιατί δουλεύει στη βιομηχανία όπλων. Για να πουλήσουν τα όπλα θα πρέπει να πεθάνει κόσμος. Δεν γίνεται αλλιώς, δεν πουλιούνται. Πώς νιώθεις γι' αυτό? Τίποτα. Επιστήμονας. Όπως κάτι τέτοια έλεγε ο Στρόνιο, άμα σας πούνε για την αστρονομία αρνητικά πράγματα, πείτε τους δεν υπήρχε αστρονομία, δεν θα βγαίνει το GPS. Ωραία, βγήκε το GPS και οι πύραυλοι βρίσκουν ακριβώς στο στόχο. Σε παρακολουθούμε το GPS, παπ και τρως τον πύραυλο. Αυτή λοιπόν είναι η εποχή των νυχθείων. Όπου μπορείς να φτιάχνεις το παραμύθι σου όπως θες, αυτό που σου αρέσει, να σβήνεις όλο, να κάνεις αόρατο όλο αυτό το κομμάτι που δεν σου αρέσει και να φτιάχνεις την ωραία σου φούσκα και να ζεις μαζί με αυτήν. Η εποχή λοιπόν του υδροχόου και ο Πλούτονας στον υδροχόο ήρθε να σου πει ότι το παραμύθι σου τέλειωσε. Και ήρθε η ώρα της ψυχρής αλήθειας. Θα πάρεις αποφάσεις σου. Θα αποφασίσεις τι θα κάνεις. Ή το α ή το β. Λίγο σαν το Matrix. Δηλαδή θα πάρεις το μπλε χάπι ή θα πάρεις το κόκκινο χάπι. Η μόνη διαφορά είναι ότι αν πάρεις το χάπι του ύπνου, δηλαδή εσύ αποφασίσεις να κοιμηθείς, ο Πλούτονας δεν θα σου πει όνειρα γλυκά όπως θα σου λέγανε οι ηχθείς την εποχή των ηχθείων. Ο Πλούτονας σου έχει την επιλογή. Εγώ είμαι με τους ισχυρούς πάντα, επομένως είτε εσύ γίνεσαι ο ισχυρός διότι αποφασίζεις πάνω από τα πάθη σου, πάνω από τα προσωπικά σου γούστα, πάνω από τις ανασφαλίες σου και λες θα πάμε και θα φτιάξουμε μια καλή κοινωνία και θα συμβάλλουμε όλοι σε αυτό. Και αυτό γίνεται χωρίς να κατέβεις στον δρόμο, έτσι. Κάθε μέρα στη ζωή σου έχεις επιλογές να κάνεις το καλό και το κακό. Να πεις ψέματα ή να πεις αλήθεια. Έχεις κάθε μέρα την επιλογή αυτή. Λοιπόν, ο Πλούτονας σου λέει, έχεις το θάρρος να κάνεις αυτό. Την πυγμή, το σθένος. Από την ώρα που έχεις την πυγμή και το σθένος είσαι δυνατός. Άρα εγώ σε επιβράβευω. Αν όμως είσαι αδύναμος, εγώ είμαι με τους δυνατούς. Επομένως, οι δυνατοί θα κυριαρχήσουν. Και από ό,τι έχεις δει αυτοί οι δυνατοί οι οποίοι θα κυριαρχήσουν, δεν έχουν και τόσες πολλές ευαισθησίες. Άρα εσύ θα είσαι ένας σκλάβος με ό,τι αυτό σημαίνει. Αν δούμε λοιπόν πώς έχει κινηθεί ο κόσμος σήμερα, γιατί εγώ θεωρώ τη δημοσίευση των φακέλων ως το πιο χαρακτηριστικό πράγμα σαν στοιχείο Πλούτονα στον υδροχόο. Οι φάκελοι ήταν κάτι κρυφό.
Ο Πλούτονας είναι κυβερνήτης του Σκορπιού. Ο Σκορπιός είναι μυστικοπαθές ζώδιο. Το ότι έρχεται λοιπόν και βγάζει τα μυστικά στη φόρα είναι για κάποιο λόγο. Ο λόγος είναι η αναμόρφωση. Ότι έρχεται με ένα βίαιο τρόπο, γιατί δεν ήρθε σιγά σιγά αυτό, σου πάψει στα μούτρα κατευθείαν και σου λέει αυτή είναι η πραγματικότητα. Εσύ τι σκοπεύεις να κάνεις με αυτή? Εγώ το πρώτο που είδα λοιπόν είναι ότι ο κόσμος, επειδή ακόμα ζει στην εποχή των νυχθείων, το πρώτο που έκανε είναι την πάπια. Σιώπησε. Υπήρξαν αυτοί που κάνουν ότι δεν καταλαβαίνουν. Υπήρξαν αυτοί που βλέπουν τηλεόραση από το πρωί μέχρι το βράδυ, είναι σε όλα τα μέσα κοινωνικής δικτύωσης και δεν είχαν πάρει ποτέ την πληροφορία. Αυτοί που ασχολούνται με την πολιτική λουφάξαν όλοι, δεν μιλάγε κανένας. Δηλαδή, αυτοί που ανήκαν στο walk και φωνάζανε ότι τράφικινγκ, γυναικοκτονίες και όλα τα υπόλοιπα, είχαν όλα τα στοιχεία. Τι κάνανε? Φερμουάρ. Οι αναρχικοί που έχουν ξεκολλωθεί να κτυπώνουν αφίσες για το κάθε τι, δεν θα πάω τριήμερο και ας μου λέτε ότι θα έρθει τυφώνας, το κράτος της καταστολής το γράφουμε στα τέτοια μας, δεν βλέπω τα κανάλια του κράτους και όλα τα υπόλοιπα. Τι κάνανε? Δεν βγάλαν καμία αφίσα. Κανενός τύπου αφίσα όμως. Καμία αφίσα. Η ακροδεξιά απ' την άλλη που βγάζαν κάτι εικόνες με ένα δέντρο και ένα γκρεμασμένο εκεί πέρα που είχε σχέση με τέτοιου τύπου πράγματα, τέτοιους τύπους εμείς τους κρεμάμε, τι κάνανε? Ξαφανιστήκανε. Αφού πέρασαν λοιπόν 2-3 μήνες και το πράγμα πήγα να χτύπησε ένα ξυπνητήρι, γράφω στο κινητό και το κλείσα. Λοιπόν, αφού λοιπόν το πράγμα πήγε να νομίζαν ότι ξεχάστηκε, άρχισαν να ξανάρχονται στην επιφάνεια όλοι αυτοί. Με τι πράγμα? Φέρνοντας πίσω την παλιά ατζέντα. Δηλαδή εγώ είδα στη γειτονιά μου αυτοκόλλητο αναρχικών πρόσφατα, το οποίο λέει σε αυτή τη γειτονιά μιλάμε 32 γλώσσες. Το πριν τους φακέλους. Πέρασε όσο έχουν περάσει. Ένα δίμηνο περίπου και μετά το δίμηνο ξαναπάμε στο παλιό. Ξεχάστηκε σου λέει. Συνεχίζουμε έτσι. Βλέπω ξαφνικά από εκεί που έχουμε σταματήσει τα εθνικιστικά βίντεο, η πατρίδα μας, οι εχθροί, η λάθρο και όλα αυτά, ξαφνικά ξαναβγαίνουν και αυτά στην επιφάνεια. Βλέπω επίσης τους YouTubers, γιατί κάποιοι YouTubers ασχολήθηκαν με το θέμα. Πώς ασχολήθηκαν? Λες και μιλάνε για την περίπτωση κάποιου serial killer, του Ted Bundy π.χ. Επίσης υπάρχει εκείνο το φοβερό που βλέπω στο YouTube, όπου το εξώφυλλο του βίντεο έχει το YouTuber ο οποίος σοκάρεται. Κάνει κάτι τέτοια. Δηλαδή, μιλάμε για μια πραγματικότητα, μιλάμε για μια πραγματική είδηση η οποία σου λέει αυτό που ξέρεις σαν πολιτικό σύστημα είναι αυτό. Αυτό που ξέρεις σαν διανοούμενους είναι αυτό. Αυτό που ξέρεις σαν επιστήμονες είναι αυτό. Αυτό που νόμισες εσύ ότι είναι ένα παιχνίδι πλούτου, μόδας, τραλαλί, τραλαλό, είναι αυτό. Και ο YouTuber, αντί να κάνει ένα σοβαρό βίντεο και να πει, όπως έλεγε και ένα τραγούδι των συγχαμένων, το YouTube, γιατί είναι η ίδια περίπτωση η YouTube. Η YouTube ήταν στην εποχή μου, μου λέγανε φίλοι, μα λέγανε έχεις ακούσει YouTube, η YouTube είναι του Ήρα και είναι κατά, και πήγαν τους κλείσανε και φυλακή για τις τρίχες. Και οι τύποι κάναν όνομα στους επαναστάτες και πήγαν μετά και συμπουλήθηκαν σε όλες τις πολυεθνικές εταιρείες και κάναν τις δουλειές τους. Λέγανε θέλουμε να πάμε να φάμε ένα δάσος στον Αμαζόνιο, πήγαινε εσύ και να γίνεις κολλητός με τους τέτοιους που είναι εκεί πέρα, με τους ηθαγενείς. Και πήγαινε αυτός εκεί, τα διαφήμιζε και μετά, και καλά όλα ωραία, πήγαινε η εταιρεία, χράπη, το έπαιρνε το δασάκι. Ή πολιτικές ατζέντες. Του λέγανε, ξέρεις, βγες και πες αυτά και έβγαινε και έλεγε αυτά. Αφού τα πρόβατα από κάτω είχαν πιστέψει, εποχή των νυχθείων, δεν ψάχνουμε, εμένα μου αρέσει αυτός. Άρα εγώ τον ακούω. Και αφού μου αρέσει, εγώ ακούω και ό,τι άλλο λέει.
γιατί μου αρέσουν και αυτά που λέει, γιατί μου αρέσει αυτός, η τέχνη του, η μουσική του και όλα τα υπόλοιπα. Λοιπόν, για να μην το τράβηξω, πάμε ξανά στο κανάλι με τα βίντεο. Βλέπουμε λοιπόν όλους αυτούς οι οποίοι είναι με τις φάτσες των ή κάτι βίντεο που λένε μας τα λέει, μας προειδοποιούσε. Και αυτός που σου λέει ότι μας προειδοποιούσε μπορεί να είναι ο τύπος ο οποίος βρισκόταν μέσα στους φάκελους. Προσπαθούν δηλαδή να διαστρέψουν την εικόνα, εποχή των ιχθύων. Φτιάχνω μια δική μου εικόνα, αυτόν ο οποίος είναι μαύρος, εγώ τον κάνω άσπρο. Αυτά είναι ιχθύσια πράγματα. Άμα είναι κατευθυνόμενα από κάπου, είναι ο τρόπος των ιχθύων για να παρουσιάζεις μια κατάσταση. Αν είσαι εσύ ο ίδιος, είναι απλά εγώ αυτό που βλέπω δεν μου αρέσει καθόλου, επομένως εγώ θα συνεχίσω στο δικό μου τροπάρι. Επομένως, ενώ εμείς έχουμε μπει στην εποχή του υδροχώου, έχουμε τους ανθρώπους που είναι στην εποχή των ιχθύων. Παρατηρώ επίσης κάτω από διάφορα βίντεο, το βίντεο να σου λέει εδώ πέρα γίνεται ο χαμός, οδεύουμε προς καταστροφή, γίνεται όλο αυτό και κάτι μονολεκτικά η Παναγία μας θα μας σώσει, πάνω απ' όλα ο Χριστός μας. Δηλαδή ζουν στο παλιό, ότι άμα πάνε στην εκκλησία θεωρούν, φιλήσουν το χέρι του παπά και ρίξουν το 2 ευρώ μες στο παγκάρι, ότι το βλέπει από πάνω ο Θεός και λέει όπα αυτόν εδώ πέρα τον έχω σώσει. Πληρώνει τον υπάλληλο του μαγαζιού και ρίχνει και 2 ευρώ στο παγκάρι. Αυτή λοιπόν είναι η εποχή των ιχθύων και αυτός είναι και ο τρόπος που σκεφτόταν ο κόσμος τότε. Επειδή το έχω τραβήξει πάρα πολύ, πιο σύντομο ήθελα να το κάνω, να το κλείσω λέγοντας τα εξής. Η εποχή στον υδροχώο είναι αυτό που έλεγε εκείνο το άρθρο που είχα διαβάσει πριν 25-30 χρόνια, το αστρολογικό. Το ένα, ή ο κόσμος θα δείξει το στένος, να δει ψυχρά την αλήθεια όσοι έχει και να αποφασίσει να αλλάξει η ρότα και να εξυπηρετεί το γενικό κοινό καλό και να αρχίσει την επικοινωνία με τους υπόλοιπους, ή το δεύτερο είναι ότι θα γίνει απλά ένας δούλος. Θα ζει σε μια κοινωνία η οποία θα παρακολουθούνται τα πάντα, μας τα έχουμε πει 1984 κτλ. Και ο Orwell, άνθρωπος των μυστικών υπηρεσιών της Αγγλίας, ήτανε. Επίσης για όσους παραμυθιάζονται και με κάτι μυστικιστικά και με κάτι τέτοια, και ο Crowley βγήκε, γιατί τώρα πια έχουν αρχίσει και βγαίνουν όλα στην επιφάνεια. Ο Crowley δεν είναι ένας τρελός μάγος και τέτοια, άνθρωπο κατάσκοπος των Εγγλέζων ήτανε και με την εικόνα που είχε φτιάξει του μάγου πήγαινε σε διάφορες χώρες και έκανε κατασκοπίες και επίσης έμπαινε και σε διάφορες οργανώσεις και τις διαστρέβλωνε κατά τον τρόπο που εκείνος ήθελε, με το μύθο που κουβαλούσε ότι είναι ο τύπος που μιλάει με τους δαίμονες στην έρημο. Λοιπόν, και ένα βιβλίο του Crowley που έχω διαβάσει για την αστρολογία που έχει γράψει, δεν γράφει τίποτα τρομερό. Τα βασικά πράγματα που μπορεί να βρει κάποιος για την αστρολογία σε ένα οποιοδήποτε βιβλίο, ότι σημαίνει κάθε πλανήτη, γράφει ένα ωραίο τσιτάτο μόνο που μου άρεσε, ότι στην αρχαιότητα οι άνθρωποι φοβόντουσαν τους θεούς γιατί χωρίς να ξέρουν ότι μπορούσαν να γίνουν στόχος του μένους των θεών χωρίς να φταίνε σε κάτι, αλλά βάσει του καπρίτσιου που είχαν οι θεοί. Αυτό ήταν ωραίο, μου άρεσε. Στις αναλύσεις που έκανε και το αστρολογικό του σύστημα για διάφορους χάρτες, κάποια στιγμή λέω, για ποιο λόγο δεν τσεκάρω και εγώ το χάρτη. Εγώ μας μπαίνω στο ίντερνετ και έλεγε π.χ. για το JP Morgan και έλεγε οι πλανήτες του βρίσκονται εκεί σε αυτή τη μοίρα και ο ένας πλανήτης είναι στην ίδια μοίρα με τον άλλον, μπλω, και κάτι τέτοια. Και λέω, κάτσε να το βρούμε. JP Morgan, χάρτη, να δούμε έχουν και σωστή ημερομηνία. Έχουν ΑΑ, βαθμολογημένος ο χάρτης, ωραία, τον ανοίγω. Ο χάρτης που βλέπα εγώ δεν είχε καμία σχέση με τον που περιέγραφε ο Crowley. Και είναι πάρα πολύ απλό. Ποιος θα καθόταν να ψάξει το χάρτη? Και ειδικά εκείνη την εποχή που τα έγραφε, που δεν υπήρχε κομπιούτερ και δεν μπορούσε να έχει πρόσβαση σε αρχεία, όπως έγινε η δουλειά που πήγε κάποιος και άρχισε να μαζεύει τα πιστοποιητικά γέννησης διάφορων ανθρώπων και έτσι είναι βαθμολογημένοι χάρτη. Σαν ΑΑ σημαίνει ότι έγινε αξιόπιστο ότι έχει όντως γεννηθεί εκείνη την ημερομηνία και εκείνη την ώρα.
ότι δεν είναι τόσο αξιόπιστο ή λέει από πού έχει πάρει, από περιοδικό, από πληροφορία, από το ίδιο το άτομο, από τη μητέρα του. Αυτά. Εκείνη την εποχή λοιπόν θα ήταν πάρα πολύ δύσκολο. Επομένως ο Κρόουλι έγραφε την βλακεία του, αυτό που ήθελε να σου περάσει, ότι γράφει και ότι αυτό και ότι σου λέει κάτι σοβαρό και σημαντικό και εσύ απλά το έτρωγες. Αυτό όσον αφορά τους μύθους. Γιατί γι' αυτό ήταν την εποχή των Ιχθύων. Είναι ο μύθος. Είναι ο μύθος του μεγάλου μάγου. Ο άνθρωπος που ξέρει τη μαγεία και που μίλαγε με τα δαιμόνια. Και ο οποίος τελικά από ό,τι αποδεικνύεται είναι κατάσκοπος των Εγγλέζων, ο οποίος μέσα από αυτή τη στολή που φόραγε του μάγου μπορούσε να είναι στη Γερμανία, στην Ιταλία, από εδώ και από εκεί και να κατασκοπεύει και να λέει στους Εγγλέζους και σε να μπαίνει στις διάφορες οργανώσεις, μυστικιστικές μη όχι, να φτιάχνει δικές του, να επηρεάζει κόσμο και να κάνει όλο αυτό το σενάριο. Λοιπόν, αυτά είναι από την εποχή των Ιχθύων. Στην εποχή λοιπόν τώρα του υδροχώου, αν μου πει μην τα ξαναλέω, έχουμε τις δύο επιλογές μας οι οποίες θα κάνουμε και όποιος νομίζει ότι γιατί είναι σημαντικός πλανήτης, μπαίνουμε στο υδροχώο με την έλευση του Πλούτονα στον υδροχώο, δεν με την έλευση του ουρανού, πολύ συγκεκριμένος ο Πλούτονας. Όποιος λοιπόν παραμυθιάζεται ότι θα μπορέσει, ότι θα κλείσει τα μάτια του και θα δει τον Πλούτονα σαν ένα μεσσία ο οποίος θα έρθει να τα κάνει όλα μόνος του και αυτός δεν θα πάρει καμία απόφαση, πλάνει νικτρά. Ο Πλούτονας ουσιαστικά που μπαίνει στον υδροχώο λέει αυτό που έλεγε ο Νίτσε, δεν θυμάμαι σε ποιο βιβλίο του, ότι εγώ το μόνο που έχω να σας πω είναι ότι η κοινωνία στην οποία ζείτε έχει πύληνα πόδια. Σπάστε τα να γκρεμιστούν όλα. Το τι θα χτίσετε πάνω σε αυτά τα ερείπια δεν θα σας πω εγώ. Θα το αποφασίσετε εσείς. Ο Νίτσε δεν ήταν υπέρ του πατερούλη, να έχεις ένα πατερούλη ο οποίος σε συμβουλεύει. Αυτό που ψάχνει όλος ο κόσμος. Λοιπόν, θα πάρεις μόνος τις αποφάσεις. Ο κόσμος από ό,τι βλέπω εγώ, οι αποφάσεις οι οποίες είναι με κάποιο τρόπο προσπαθεί να μείνει στην εποχή των Ιχθύων. Προσπαθεί να παραμυθιαστεί. Προσπαθεί να κλείσει τα ματάκια του απέναντι σε αυτό που συμβαίνει. Το αποτέλεσμα στο οποίο θα βρεθεί θα είναι πάρα πολύ άσχημο και επειδή ακριβώς πρέπει να πάρει κάποιος τις αποφάσεις του, δεν χρειάζονται ειδικές αστρολογικές προβλέψεις οι οποίες να δείξουν τα πράγματα. Τα πράγματα έχουν υποθεί με το όνομά τους. Η τεχνολογία είναι παρακολούθηση, οι πόλεις θα γίνουν 15 λεπτών, η ζωή σου ουσιαστικά θα παρακολουθείτε και θα διαφεντεύετε από την εξουσία, ποια εξουσία θα υπάρχει με την επιστήμη και εσύ απλά θα είσαι ένας δούλος. Και για να το κλείσουμε, όσοι δεν έχουν καταλάβει τι παίζει, το walk όταν βγήκε έχει ένα ηχθυήσιο κομμάτι μέσα του. Το walk βγήκε και είπε ότι εγώ βγαίνω για να διεκδικήσω τα δικαιώματα των ανθρώπων που τώρα αυτόν τα δικαιώματα καταπατώνται. Μέσα σε όλα τα οποία έλεγε, τα οποία δεν ήταν κατά του συστήματος καθόλου αυτό που υπάρχει, σου λέει το σύστημα δεν είναι το ίδιο, αλλά εσύ θα έχεις δικαιώματα τα οποία δεν είναι πραγματικά δικαιώματα, απλά να μπορείς να λες ότι είσαι ό,τι σου κατέβει στο κεφάλι. Μπέρδεψε πάρα πολύ τα πράγματα, 72 φύλλα κτλ. Και είχε μια τρομερή αιμονή με το το. Με το το. Να μην λέμε ότι είμαστε άντρας ή γυναίκα ή τρίτο φύλλο, να λέμε το. Και ειδικά για τα παιδιά να τα λένε το. Και θα αποφασίσει το παιδί για να μην το περιορίζουν. Θα αποφασίσει την πορεία το παιδί αν θα είναι άντρας ή γυναίκα. Το το λοιπόν, αν το δει κάποιος μέσα σε όλο αυτό το πλαίσιο, πηγαίνει σε κάτι. Εσύ τι είσαι, άντρας ή γυναίκα ή τρίτο φύλλο. Δεν ξέρω, εγώ είμαι non-binary, εγώ είμαι το.
Όχι, είσαι 300-325-022. Γεια σας. Παίρνεις το προσωπικό σου αριθμό, είσαι ένας αριθμός, παρακολουθείσαι διαρκώς, ελέγχεται η υγεία σου, οριζονάλη ποια είναι η υγεία σου, τι σου κάνει καλό, τι σου κάνει κακό, ακόμα και αν κάτι από αυτό που θα σου δώσουν σου κάνει κακό, είναι αθώοι διότι είχαν πολύ καλές προθέσεις απλά να σε σκοτώσουν. Και εσύ προχωράς τη ζωή σου. Λοιπόν, συνοπτικά, λίγο πολύ, αυτή είναι η εποχή του υδροχώου και αυτά σηματοδοτεί ο Πλούτονας στον υδροχώο. Ελπίζω να σας άρεσε. Αν δεν σας άρεσε, έχετε αλλάξει βίντεο. Επομένως, δεν έγινε και κάτι. Λοιπόν, γεια σας.